Πρώτος τρόπος. Το ζευγάρι περπατά αμέριμνο στην πλατεία, δίχως να συνειδητοποιήσει ότι τους ακολουθεί νεαρός άντρας. Ο νεαρός κάνει σήμα στις συνεργάτηδές του να ετοιμαστούν να βάλουν μπροστά το σχέδιο της κλοπής. Το ζευγάρι πλησιάζουν δύο εμφανίσιμα κορίτσια, με χάρτη στα χέρια, και ζητάνε οδηγίες για το πώς θα πάνε σε κάποιο ξενοδοχείο, με το πρόσχημα ότι χάθηκαν. Σε απόσταση κοντά στους αστυνομικούς, που περιπολούν στην πλατεία, βρίσκεται ένας ακόμα νεαρός, ο οποίος παρατηρεί για το πότε δεν έχουν την προσοχή τους. Το ζευγάρι επισκεπτών προσπαθεί να βοηθήσει διαβάζοντας το χάρτη, αλλά μια από τις ελαφροχέρισσες θα κινηθεί από πίσω και θα κλέψει, με ταχυδακτηλουργικές κινήσεις, τα πορτοφόλια από την τσέπη και την τσάντα τους. Αμέσως μετά, ο συνεργός πλησιάζει και παραλαμβάνει με κομψό τρόπο τα κλοπημαία, ώστε να μην βρεθούν στα κορίτσια, στη σπάνια περίπτωση που η κλοπή γίνει αντιληπτή. Ο δεύτερος συνεργός έχει και αυτό στο νου του να απασχολήσει τους αστυνομικούς κάνοντας άκυρες ερωτήσεις, αν αυτοί πλησιάσουν. Τα κορίτσια, αφού ευχαριστήσουν τα θύματα για τις οδηγίες, απομακρύνονται και το ίδιο κάνουν και οι συνεργοί, όλοι προς διαφορετικές κατευθύνσεις. Αργότερα, η συμμορία θα συναντηθεί σε διαφορετικό μέρος για να μοιραστούν τα μετρητά, να πραγματοποιήσουν αγορές με τις κλεμμένες πιστωτικές κάρτες αλλά και να πουλήσουν τα κλεμμένα διαβατήρια, τις ταυτότητες και τα διπλώματα στη μαύρη αγορά της Ομόνοιας. Εν τέλει, η συμμορία θα ξαναβγεί στην πιάτσα για να εντοπίσει νέα θύματα και να διαπράξει και νέες κλοπές. Ας δούμε και από μια άλλη οπτική γωνία τη μέθοδο της κλοπής, ώστε αν σας τύχει κάτι τέτοιο ή τύχει σε κάποιο γνωστό σας, να είστε προετοιμασμένοι.